Θέλει. Τραβάει ήδη. Να σε σημαδέψω δηλαδή. Παίρνει τίποτα. Όλα τα πάντα. Πες την Τζόλα ότι θα γίνουμε τούμπανα. Τσόλα, ετοιμάσου. Ας φίξουμε κολλιά. Είδες με μάτια. Όχι. Σε θαυμάζουν πολύ. Ναι. Εντάξει, κλείστο. Πόσο είσαι, 40? Λίγο να θέλεις. Πες 40. Σε μετράω τώρα. Κλείστο, θα μου πας όλη την μπαταρία. 7, 8, 9, 1, 2, 3, φτάσαμε στη μέση. 4, 5, 7, 8, 9, 60. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. 2, 3, 5, 8, 9, 70, 2, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 80. Μπράβο ρε Πολυνάκη. Δυναμίτη μου. 20 ακόμα. 8, 19, 90, 91, 2, 3, 5, 16, 17, 18, 19, 100. Μπράβο, τέλεια, τέλεια, τέλεια. Πάμε και 15. Τώρα πώς είσαι?